Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα η Βουλή των Ελλήνων δεν καλείται απλώς να ψηφίσει για μία ακόμη επιτροπή. Σήμερα η Βουλή καλείται να δείξει αν μπορεί να σταθεί στο ύψος της ιστορίας. Αν μπορεί να τιμήσει τον όρκο της, να σταθεί στο πλευρό του λαού, να υπηρετήσει την αλήθεια και όχι τα συμφέροντα και τις σκοπιμότητες. Το έγκλημα των τεμπών είναι η πιο φρικτή απόδειξη της κατάρρευσης του κράτους και της παρακμής του πολιτικού συστήματος. Δεν ήταν ατύχημα, δεν ήταν η κακιά στιγμή. Ήταν το αποτέλεσμα δεκαετιών διαφθοράς, αδιαφορίας, ανευθυνότητας και ξεπουλήματος της εθνικής περιουσίας και της δημόσιας ασφάλειας. Καλούμαστε σήμερα να αποφασίσουμε αν θα συνεχίσουμε να συγκαλύπτουμε ή αν θα ανοίξουμε το δρόμο για την αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Αν θα τιμήσουμε τα αδικοχαμένα παιδιά των τεμπών ή αν θα τα προδώσουμε για δεύτερη φορά. Το έγκλημα των τεμπών δεν ήταν κεραυνός εν αιθρία. Ήταν προδιαγεγραμμένο έγκλημα. Από το 2019 έως το 2023 οι εργαζόμενοι στον ΟΣΕ είχαν στείλει δεκάδες έγγραφα προειδοποιήσεων. Στις 7 Φεβρουαρίου, μόλις 3 εβδομάδες πριν τη φωνική σύγκρουση, το Σωματείο Καθαριότητας Σταθμών ΟΣΕ δήλωνε δημόσια «Εργαζόμαστε σε τρένα φέρετρα». Το 2021 η Ρυθμιστική Αρχή Σιδηροδρόμων ΡΑΣ είχε επιβάλει πρόστιμο για σοβαρές παραλήψεις ασφάλειας και είχε εκδώσει πόρισμα που προειδοποιούσε για τον κίνδυνο ατυχήματος και φυσικά το πόρισμα θαύτηκε. 700 εκατομμύρια ευρώ είχαν εγκριθεί από ευρωπαϊκά κονδύλια για την αναβάθμιση των συστημάτων ασφαλείας. Πού πήγαν? Πάντως σίγουρο είναι ότι δεν πήγαν στα συστήματα που θα έσωζαν τα παιδιά μας. Πήγαν σε εργολάβους, σε αναθέσεις, σε κολλητούς. Και ο κύριος Καραμαλής, ο άνθρωπος που έπρεπε να προστατεύσει το δίκτυο, ο υπουργός που σήμερα κάποιοι εδώ μέσα είχαν το θράσο να παρουσιάζουν ως παρετηθέντα για λόγους ευθυξίας, ο κύριος Καραμαλής επί 4 χρόνια υποσχόταν ότι το έργο 717 προχωρά. Το έργο που αφορούσε την εγκατάσταση συστημάτων τηλεδιοίκησης και σηματοδότηση σε όλο το δίκτυο. Το έργο αυτό παρέμενε καθυλωμένο στο 33% υλοποίησης, με εργολαβίες που άλλαζαν, με απευθείας αναθέσεις και με συνεχείς παρατάσεις. Στις 28 Φεβρουαρίου του 2023, το βράδυ του εγκλήματος στη Λάρισα, δεν διέθετε τηλεδιοίκηση. Κι όμως, μόλις μία εβδομάδα πριν, ο κύριος Καραμαλής, με το θράσος 1000 πυθίκων και την αλαζονία που γεννάει η εξουσία χωρίς λογοδοσία, δήλωνε μέσα σε αυτήν εδώ την αίθουσα, κουνώντας το δάχτυλο, ότι η Νέα Δημοκρατία διασφαλίζει την ασφάλεια των τρένων. Την ώρα που οι εργαζόμενοι προειδοποιούσαν, την ώρα που τα συστήματα ασφαλείας ήταν ανύπαρκτα. Εκείνος μιλούσε για ασφάλεια. Αυτή δεν είναι απλώς πολιτική απάτη, είναι πρόκληση. Είναι συγκάλυψη εκ προμελέτης. Είναι συνενοχή. Και όταν έγινε το κακό, τι έκανε ο κύριος Καραμαλής? Παρετήθηκε για το Θεαθήνε και εξαφανίστηκε. Κανένα απολύτως σύγχρονος ευθύνης. Και μετά ζήτησε ξανά την ψήφο του ελληνικού λαού. Και για να ακούσουν όσοι μας παρακολουθούν, έτσι λειτουργεί το σάπιο σύστημα. Πρώτα καταστρέφουν, μετά ζητούν νέα εντολή για να μας σώσουν. Και σαν να μην έφτανε αυτό, θέλω σε αυτό το σημείο μάλλον καλύτερα να πω ένα ερώτημα που θέτει ο ίδιος ο κύριος Πλακιάς προς τον Πρωθυπουργό της χώρας και ας μας απαντήσει με ένα ναι ή με ένα όχι. Γνώριζε ο ίδιος τι έγινε εκείνο το βράδυ στο πεδίο των τεμπών? Ήταν ενήμερος και συμμετείχε σε όλη τη διαδικασία ξεμπαζώματος και του μπαζώματος και τη μεταφορά όλων των στοιχείων του εγκλήματος μαζί και τα απομεινάρια των ανθρώπων τους? Ναι ή όχι? Ό,τι και από τα δύο να απαντήσει ο Πρωθυπουργός είναι αρκετό για να τεθεί ενώπιον της δικαιοσύνης. Ακούστε επιτέλους τη φωνή των οικογενειών. Ποιος κυβέρνησε,
Ποιος φταίει για αυτό το έγκλημα? Μα φυσικά η Νέα Δημοκρατία, που από τότε, από το 2019 δηλαδή που κυβέρνησε έως σήμερα, διέλυσε ό,τι είχε απομείνει, που ξεπούλησε τον ΟΣΕ, διόρισε ημετέρους και μοίρασε τα έργα σε κολλητούς. Ο ΣΥΡΙΖΑ, που μετέτρεψε τον ΟΣΕ σε κουφάρι και παρέδωσε τα κλειδιά στους Ιταλούς με το ξεπούλημα της Τρενοσέ και φυσικά εγκατέλειψε και το έργο 717. Το ΠΑΣΟΚ, που έστησε το κομματικό κράτος στους σιδηροδρόμους και το μετέτρεψε σε φέουδο εργολάβων και ημετέρων. Και εσείς τι κάνετε? Ακόμα και σήμερα οι συγγενείς των θυμάτων βρίσκονται στο στόχαστρο. Δέχονται απειλές, λάσπη, χυδαία υπονοούμενα. Πληρωμένες πένες τρόλ του διαδικτύου και υπόγειοι μηχανισμοί επιχειρούν να τους τρομοκρατήσουν, να τους κάνουν να σιωπήσουν. Η κυρία Καριστιανού, μητέρα θύματος, έχει καταγγείλει δημόσια απειλές κατά της ίδιας και του γιού της. Αυτή είναι η ηθική αυτουργή της δεύτερης δολοφονίας, της δολοφονίας της αλήθειας. Και έρχεται σήμερα η Νέα Δημοκρατία να στήσει με την πρότασή της μια φιέστα δίθεν διαφάνειας με στόχο να μείνουν έξω οι πολιτικές ευθύνες. Επιχειρείτε να θυσιάσετε μόνο το σταθμάρχη, τον τελευταίο τροχό της αμάξης, για να σώσετε τους υπουργούς και τους εργολάβους. Φοβάστε την αλήθεια. Γιατί η αλήθεια θα κάψει πολλούς από εσάς. Η θέση της Συμμαχίας Ανεξαρτήτων Βουλευτών είναι καθαρή και ανυποχώρητη. Στηρίζουμε την πρόταση των συγγενών των θυμάτων. Θέλουμε προανακριτική που θα τα εξετάσει όλα. Συμβάσεις, αναθέσεις, πορίσματα, πολιτικές αποφάσεις. Θέλουμε ευθύνες, όχι συγκαλύψεις, όχι πλυντήρια. Και απευθύνομαι στον ελληνικό λαό. Μην ελπίζετε σε αυτούς που κυβέρνησαν μέχρι σήμερα, όλους αυτούς που σκότωσαν τα παιδιά σας και μετά σας ζητούν την ψήφο σας. Η μόνη ελπίδα είναι η αφύπνιση, η εθνική ανάταση, η οργή που θα γίνει δημιουργία και νέα πορεία για την πατρίδα μας. Το αίμα των τεμπών δεν θα ξεπληθεί με υποσχέσεις, θα ξεπληθεί μόνο με δικαιοσύνη. Σήμερα οι μάσκες πέφτουν, θα τιμήσουμε τους νεκρούς ή θα γίνουμε συνένοχοι στη συγκάλυψη. Η Συμμαχία Ανεξαρτήτων Βουλευτών λέμε ναι στην πρόταση των συγγενών, όχι στο ψέμα, όχι στη σιωπή. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δημητροκάλη. Επόμενος ομιλητής ο κύριος Δημήτριος Κερίδης. Δεν είναι εδώ.